Ξανά ήρθαμε Ιγουμενίτσα, εδώ μαζί με άλλους φίλους μοτοσυκλιστές. Δεύτερη φορά, την προηγούμενη φορά είχαμε γυρίσει με 25 αρρώστιες, τώρα για να δούμε. Όχι. Λοιπόν, έχουμε φορτώσει το Tracer βαλιτσάκι εδώ, το οποίο έχει μια κλειδαριά πλαϊνή πίσω και άλλη πλαϊνή, τσιλαράκι για τον κόλλο. Παίζει να έρχεται το πλοίο. Φτάσαμε Άγιο Μαρίνο και μετά θα πάμε Άγιο Κωστίνο. Τέτοιο η Μαρία με αυτό το πουλάρι. Δεν μπαίνει βέβαια μέσα. Πρέπει να τρώει πόρτα εδώ, τώρα εδώ στην είσοδο. Λοιπόν, φτάσαμε το πρωί Αγκώνα και τώρα έχουμε έρθει Μασχάλη. Είμαστε Άγιο Μαρίνο. Άλλη χώρα είναι ο Άγιος Μαρίνος που υποτίθεται και γυρνάμε να βρούμε να φάμε τίποτα. Πατάμε εδώ στα σοκάκια, κρέατα. Μαριά, συγγενείς σου ρε, πάμε να βγάλουμε μια φωτογραφία. Συνεχίζουμε, δεν της άρεσε το αστείο μου. Θωμά, Έλα ρε. συγγενείς σου πάνε να βγεις σε μια φωτογραφία. Λοιπόν, φτάσαμε Μοντένα, πηγαίνουμε προς το κέντρο. Το ξενοδοχείο ήταν κάνα μισάωρο έξω από το κέντρο. Μέχρι τώρα πολύ ήσυχη πόλη. Για να δούμε αν θα έχει καθόλου κόσμο στο κέντρο. Δεν έχει ούτε μισό τουρίστη. Πρέπει να είμαστε οι μόνοι. Μόλις φτάσαμε Βερόνα και καθόμαστε κάτω από τον κόλλο ενός αλόγου. Έλα ρε. Λοιπόν, ήρθαμε και στη Βερόνα. Είναι η πόλη του Ρωμαίου και της Ιουλιέτας.
Μαρία, πες μας λίγα λόγια για τη Βερόνα. Λίγα λόγια για τη Βερόνα. Έχει αρχιτεκτονική μπαρόκ με συνδυασμό οτφικού ρυθμού. Αυτή είναι η πύλη του Λεόντιου Κλάβδιου. Όχι λάθος. Αυτή είναι η πύλη του Ιούλιου Κλάβδιου, η οποία ήταν η κεντρική πύλη της πόλης. Άρα, για πες καμιά πληροφορία για την αρένα που πάμε να μπούμε τώρα. Είναι από τα πιο ιταλικά πράγματα, γιατί είναι η πιο καλοδιατηρημένη για πλέον 2.000 χρόνια. Μαρία, πώς σου φάνηκε η ξενάγησή μας? Να πούμε ότι βρήκαμε δωρεάν ένα εισιτήριο. Και γι' αυτό μπήκαμε σε μια πινακοθήκη, η οποία Πιο ήταν... χαζή ευκαιρία να χρησιμοποιήσει ένα τζάμπι εισιτήριο. Δεύτερο μνημείο που μπαίνει τζάμπα η Μαρία, επειδή εγώ βρήκα μια κάρτα κάτω στον δρόμο και εξαιτίας αυτού με έχει ξεπαραδιάσει. Είναι ένας πύργος που πρέπει να ανέβουμε τώρα μέχρι εκεί πάνω. Αυτή η κάρτα είναι ευλογία και κατάρα. Δεν υπήρχε περίπτωση να δώσω εγώ 6 ευρώ για να ανέβω εδώ πέρα. Τώρα που το ξανασκέφτομαι, το 1 ευρώ έξτρα για το σασέρ καλή ιδέα ήταν. Πάμε κάτω να το πάρω. Αυτό υποτίθεται είναι το μπαλκόνι της Ιουλιέτας. Αυτός πρέπει να είναι ο Δάντης. Μάγια μάγια θα σου κάνω να την ξεχάσεις. Ναι, αυτός είναι. Τι κατάλαβα. Πέτρα είναι γλυφέρη, είναι χειρότερη πέτρα. Ήρθαμε και Μπέργαμο. Μπέργαμο δεν είμαστε. Ναι. Στη βιτρίνα είναι άσπρη. Μας λένε ψέματα. Για πες μας τι πήρες. Πήρα ένα... δεν θυμάμαι πώς το λένε, Diosei. 5,5 ευρώ. Αυτό θέλω να μάθω. Αν ταξίζει. Wow. Για πες. Δεν είναι τόσο χάλια όσο το περίμενα. Εντάξει. Μάλλον του Μπέργαμο. Τώρα που είμαστε βέβαια δεν ξέρω. Και που παρκάραμε. Με την πιχανή μπήκαμε από ένα δρόμο. Μπορεί από αυτόν. Μπέργαμο λοιπόν. Μεσονική πόλη κι αυτή. Άξιζε τη στάση, δεν μπορεί να πεις.
Είχαμε επιλογή να κάτσουμε Μιλάνο ή να έρθουμε εδώ, αλλά επειδή στο Μιλάνο έπρεπε να βγεις αρκετά από το δρόμο, καμιά ώρα, επιλέξαμε αυτό. Λίμνη Κόμο, είμαστε σε ένα πάρκο το οποίο κάνει ηλιοθεραπεία. Λοιπόν, κάναμε στάση για να ντυθούμε, να βάλουμε ισοθερμικά. Είμαστε Ελβετία, εδώ σε ένα βενζινάδικο, βάλαμε και βενζίνη. Και τώρα θα μπούμε στο πρώτο πάσο, μπροστά κάπου θα μας βγάλει. Για να δούμε.
Πόσο? Είμαστε στο Φούρκα Pass και σταματήσαμε γιατί έπιασε μια ψυχάλα. Δεν ξέρω αν φαίνεται πόσο βρέχει την κάμερα. Στο Γενόπουλος Γουτ, εδώ βλέπουμε, έχει επεκταθεί μέχρι και τις Δολομίτες. Φτάσαμε στη λίμνη Διαλιάκμον. Ναι, η άλλη πακет βγάζει με το τέτοιο φωτογραφία. Με τον πίνακα. Ποδήλατα εδώ χαμός.
Ήρθαμε Τεργέστη, κάνουμε μια στάση. Η Μαρία ψάχνει για να βρούμε πίτσα, το οποίο σημαίνει ότι δεν θα φάμε πίτσα. Αλλά πάμε προς τη θάλασσα κάτω, προς το λιμάνι. Λοιπόν, έχουμε ένα ταξίδι τώρα, 7 μέρες, και κλείνω εγώ ξενοδοχεία. Και το ένα είναι καλύτερο από το άλλο πραγματικά. Και σήμερα έκλεισε η Μαρία αυτό, το οποίο είναι και ακριβό και απέσιο και δεν έχει και τουαλέτα. Είναι αυτό που βλέπεις. Και απορώ τι θέα έχει. Ναι. Παίζει να βλέπει και να του βάρει. Δεν ανοίγει καν. Ωραία, ήρθαμε Split και άζητουμε μια... ζηλεύω. Είναι μία εδώ και μου χαλάει το πλάνο. Ήρθαμε στο Split της Κροατίας. Είμαστε στη χώρα με τα 8 εθνικά πάρκα και τα 1200 νησιά. Τα διάβασες καλά, βλέπω τις ταμπέλες στη Lidl. Ναι, ήταν ταμπέλες στη Lidl. Πόσα Lidl έχει όμως, θυμάσαι? Άμα κατουράς ή ξερνάς την πόλη, πρόστιμο 300 ευρώ. Άμα πίνεις αλκοόλ, 300. Γιατί είναι παγκόσμια κληρονομιά της UNESCO. Και δεν κάνει να την ξεχνάμε. Αν όλοι και βρέχουν το κεφάλι. Αυτό είναι το παλάτι του Διοκλητιανού. Το πιο γνωστό αξιοθέατο εδώ στο Split. Ήρθαμε να πάρουμε και τη μηχανή. Εδώ την έχουμε παρκάρει μαζί με τους άλλους τους μοτοσυκλετιστές. Εδώ άλλος τι έχει πάρει πάνω? Φόρτωμα. Το πλέ. GS. Φορτωμένη σε γαϊδούρι. Και το δικό μας. Και δίπλα ένα Triumph με 2 κράνη. 2 μπουφανάκια τα τσιμπάμε. Μη σου πω όπως είναι τη μηχανή όλοι παίρνουμε.